Γεια σας, είμαι ο Νίκος ο Φάλαγκας και καλώς ήρθατε στο σεμινάριο επεξεργασίας βίντεο με το Premiere. Το Premiere είναι το πιο δημοφιλές πρόγραμμα επεξεργασίας βίντεο. Το χρησιμοποιούν στις ταινίες, στις διαφημίσεις, στο YouTube, στα social media. Σε αυτό το πρακτικό σεμινάριο θα δούμε τις λειτουργίες του προγράμματος βήμα-βήμα από την αρχή και με παραδείγματα. Αρχικά θα γνωρίσουμε το περιβάλλον της εφαρμογής για να εξοικειωθούμε με αυτή. Στη συνέχεια θα προχωρήσουμε και θα δούμε όλες τις τεχνικές επεξεργασίες του μοντάζ. Θα δούμε πώς μπορούμε να προσθέσουμε εντυπωσιακά εφέ, τίτλους, animation και κείμενο. Επίσης θα μάθουμε τη σημασία και την ιδιαιτερότητα της επεξεργασίας του χρώματος και του φωτισμού, καθώς και τα πάντα που έχουν να κάνουν με την επεξεργασία και μίξη ήχου. Επίσης θα δούμε το green screen σαν μια εφαρμογή για να δημιουργήσουμε τα δικά μας εντυπωσιακά background. Αυτά και όλες τις θεματικές ενότητες μπορείτε να τις βρείτε και στην σελίδα του σεμιναρίου. Τέλος θα δούμε και πώς θα εξάγουμε το βίντεο στην τελική του μορφή. Όλα τα μαθήματα τα παρακολουθείτε online από τον χώρο σας σε μορφή βίντεο οποιαδήποτε ώρα της ημέρας εσείς θέλετε. Μπορείτε να το δείτε όσες φορές θέλετε κατά τη διάρκεια του παρεχόμενου χρόνου πρόσβασης. Καλή παρακολούθηση!